Γεια σας και πάλι από το LOL TV. Και σήμερα θα εξερευνήσουμε κάτι. Ναι. Όπως βλέπετε, η βροχή κατέστρεψε τα πάντα. Τώρα είμαι βαθιά μέσα στο δάσος. Εντάξει, όχι και πολύ βαθιά. Κοντά στην είσοδο είμαι, αλλά θα πάμε πιο βαθιά μετά. Και όπως βλέπετε, αυτό που γυαλίζει και στη γωνία είναι νερό. Σχηματίζει μια λιμνούλα. Κατεβαίνει και σχηματίζει μια άλλη λιμνούλα που έχει σκάψει εδώ και περνάει εδώ. Σε αυτή τη λιμνούλα. Πόσες λιμνούλες υπάρχουν, γαμώτο. Πάει σε αυτό. Γαμώτο, θα πέσω. Έρχεται εδώ. Κατεβαίνει με κάπως ορμή εδώ. Συνεχίζει. Φτάνει εδώ. Και πριν μια μέρα αυτό είχε γίνει πραγματικός καταράκτης. Από εκεί πάνω υπήρχαν 1000 νερά να πέφτουν. Όπως βλέπετε και εκείνο το πλαστικό που είναι, το είχα βάλει για να μπορώ να περνάω. Όπως και αυτό το πλαστικό. Γιατί ήταν γεμάτο μέχρι εδώ. Όχι έτσι. Και δεν μπορούσα να περάσω. Λοιπόν, πάμε. Συνεχίζουμε από εδώ. Όπως βλέπετε, έρχεται από εκεί και συνεχίζει εδώ. Ένα πολύ μικρό ποταμάκι και αυτό θα σας δείξω πιο μετά πώς έγινε. Πάμε στην είσοδο για να δούμε πώς έγινε. Μετά από πολλά βασανιστήρια ήρθα στην είσοδο. Όπως βλέπετε, αυτό ήταν μια απλή λιμνούλα. Τώρα έγινε ποταμάκι που συνεχίζει εκεί μέσα. Και άνοιξα μια μικρή τρυπούλα εδώ κάπως για να μπορεί να έρχεται από εδώ κάπως, ναι, και να μπορεί να ξαναμπαίνει. Λοιπόν, εγώ θα μπω από μια άλλη είσοδο. Από εδώ. Όσοι είπα που ήταν ο καταράκτης. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να βγάλω αυτό εδώ το σίδερο και θα μπω. Σας βλέπω σε λίγο. Γαμώτο, κουράστηκα. Λοιπόν, μετά από πολλές δυσκολίες τα κατάφερα. Και ας μπούμε. Γαμώτο. Ορίστε, μπήκαμε. Λοιπόν, θα σας δω στην αρχή. Κατάφερα να φτάσω